Έχουμε μαζί μας την κυρία Παπά, η οποία εργάζεται πολλά χρόνια στο δάσος Κουρί. Θα μας δώσει κάποιες πληροφορίες γι' αυτό. Πώς είναι, κυρία Παπά, να εργάζεστε στο δάσος? Είναι μια σχέση αλληλένδετη των φίλων του δάσους. Μας χαρίζει γαλήνη, ηρεμία, τη σκιά του και τη δροσιά του, αλλά και εμείς έχουμε την υποχρέωση για να το φροντίζουμε, κυρίως να το σεβόμαστε και να ακολουθούμε τους δικούς του κανόνες και όχι τους κανόνες των ανθρώπων. Το δάσος Κουρί είναι ένα κυρίως βίο δάσος, έχει πολλές γαλανιδιές, κάποτε είχε έκταση 20.000 θέματα, πλέον έχει περιοριστεί στα 1.200 και τα δέντρα έχουν μέσο όρο ζωής 160 χρόνια, οπότε καταλαβαίνετε ότι έχει μια πολύ μεγάλη ιστορία στην περιοχή μας. Πρέπει να μας δώσει ένα μήνυμα παραπάνω ότι πρέπει να σεβαστούμε περισσότερο τη φύση για να μπορέσουμε να την έχουμε και για τα επόμενα χρόνια να την αφήσουμε στα παιδιά μας και τα παιδιά μας στα παιδιά τους. Σωστά. Έτσι πιστεύω. Τι είδους άγριες ζωές έχετε συναντήσει στο δάσος, τι ζώα? Υπάρχει μεγάλη ποικιλία σε ερπετά, φίδια, σάδρες, τα βρείτε διάφορα. Εδώ έχουμε πάρα πολλά παγόνια, τα οποία είναι ελεύθερα στον χώρο. Έχουν έρθει πολύ κοντά στους ανθρώπους, δηλαδή μπορείς και να τα ταΐσεις, κυκλοφορούν ανάμεσά μας. Υπάρχουν πολλά, υπάρχουν πτηνά, υπάρχουν ελαφάκια, τα οποία τα τελευταία χρόνια είναι περιορισμένα σε κάποιο χώρο και υπάρχουν πάκτες, κάποιες χελονίτσες, μεγάλη ποικιλία σε πτηνά, η οποία ανάλογα με την εποχή... Αλλάξαμε θέση. Ναι, λίγο. Να βλέπουμε κι άλλο μέρος του τοπίου. Τι ελπίζετε για το μέλλον, για το δάσος Κουρί? Αυτό που θα ήθελα να γίνει είναι να υπάρξει πιο πολύ ενδιαφέρον. Δεν ξέρουμε τα προγράμματα Natura πώς λειτουργούν και πώς γίνεται από την πολιτεία. Χρειάζεται περισσότερη φροντίδα. Επειδή έρχονται πάρα πολλά σχολεία εκδρομές εδώ, να υπάρχει κάτι σε πιο εκπαιδευτικό... Ένα πρόγραμμα. Ναι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κυρία Παπά. Να είστε καλά.